Καταλαβαίνω πως πρέπει να αισθάνεσαι, αλλά πραγματικά εσύ μετράς παραπάνω απ' όλα. Εντάξει κύριε Αλέξη, καταλαβαίνω. Μόνο να φύγετε για να μην αργήσετε. Μπορώ να σε ρωτήσω κάτι? Ό,τι θέλετε. Γίνεται να μην μιλάς στον ελληνικό? Αχ, ναι, το ξέρω. Δηλαδή είναι αστείο πια μετά από όλα αυτά να με φωνάζεις κύριο Αλέξη. Το ξέρω. Έχετε δίκιο. Έχεις δίκιο. Αλλά είναι συνήθεια. Δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω τον ελληνικό μαζί σου. Θυμάσαι που είχα προσπαθήσει και παλιότερα. Από εδώ και στο εξής. Για σένα είμαι ο Αλέξης. Ο Αλέξης σου. Στο γραφείο όμως μπορώ να χρησιμοποιώ τον πληθυντικό, Οπωσδήποτε. Δεν χρειάζεται να σου το πω κιόλας. Κανείς δεν πρέπει να μάθει για μας. Μην ανησυχείτε. Δεν θα πω τίποτα σε κανένα. Φιλιά Σταυρό. Να φανταστείς εγώ, ούτε στο Δημήτρη δεν θα πω τίποτα. Που του λέω τα πάντα. Γιατί μερικά πράγματα είναι ιερά. Όπως η αγάπη μου για σένα. Αστιεύεσαι. Δεν θα πω τίποτα. Ούτε στις αποκλήρες. Σου είπα, μην ανησυχεί. Δεν ανησυχώ. Σου έχω εμπιστοσύνη. Κι εγώ το ίδιο. Δεν θέλω να το πω, αλλά πρέπει να πούμε καληνύχτα. Πρέπει. Θα τα πούμε αύριο, έτσι? Ναι. Αμάν ο πατέρας μου. Και πού? Νάτος εκεί στο παράθυρο, κοιτάζει. Αχ, σε παρακαλώ, πάμε λίγο πιο εκεί. Αλέξη, σε ευχαριστώ. Πέρασα πάρα πολύ όμορφα. Κι εγώ. Πω. Δεν το πιστεύω ότι σου μιλάω στον ελληνικό. Είναι ένα από τα πολλά απίστευτα που θα ζήσουμε μαζί. Να σου πω, είσαι σίγουρο ότι εδώ δεν μας βλέπει ο παπάς? Δεν κινδυνεύω? Δηλαδή, μπορώ να σε ξαναφιλήσω? Να προσέχεις τον δρόμο. Περίμενε. Θα σε πάω σπίτι σου. Τι χρειάζεται. Δεν θα είσαι με τα καλά σου. Καληνύχτα, κύριε Αλέξη. Αύριο. Μαρία, μισό λεπτό. Είσαι πολύ όμορφη που ξέρεις. You're brushing up against my skin to wash me clean. You're all I ever wanted. You're all I ever needed. It's you. You're all I've ever wanted. Your love and you's the right. Δεν γλιτώνω την κόλαση. Κάθαρμα, είπε κάθαρμα.